Σάλο προκαλεί στην ιεραρχία της Εκκλησίας η διαρροή στο διαδίκτυο μαγνητοσκοπημένων αποσπασμάτων από την τελευταία συνεδρία της Ιεράς Συνόδου. Πάμε στην Άντζη Σταθάτο να μας πει τι ακριβώς έχει συμβεί. Φαίνεται, Σωτήρη, κυρίες και κύριοι, κυκλοφορούν και οι ιεράρχες παπαράτσι. Αναρτήθηκε χτες στο διαδίκτυο, στο YouTube, στο γνωστό διαδικτυακό χώρο που αναρτώνται βίντεο. 2 βίντεο από την συνεδρίαση της ιεραρχίας και είναι βέβαιο, επειδή μόνο οι Μητροπολίτες παρίστανται στη συνεδρίαση, ότι κάποιος από τους κάποιος έχει κινητό τηλέφωνο με κάμερα, έτσι. Πολλοί έχουν με κάμερα, αλλά κάποιος τη χρησιμοποίησε για να κάνει το δημοσιογράφο. Να πούμε ότι έχει προκληθεί μεγάλη αναστάτωση στην ιεραρχία. Μάλιστα, ακούγονταν κάποιος, Άντζη, με συγχωρείς, κάποιος που κάθονταν μπροστά πάντως. Δηλαδή, δεν νομίζω πως είναι πολύ δύσκολο να εντοπιστεί από τους υπόλοιπους ποιος είναι κάποιος, ναι, που φαίνεται καθόταν μπροστά, ενώ υπάρχει και ένα δεύτερο βίντεο από την εισήγηση του Μητροπολίτη Φιλίππων την ώρα που μιλάει. Ο Μητροπολίτης Φιλίππων δήλωσε έκπληκτος από το περιστατικό και μάλιστα κάποιοι κάναν σχόλια ότι συνήθως κατηγορούμε τους δημοσιογράφους, αλλά φαίνεται ότι υπάρχει και ιερός ρεπόρτερ μεταξύ μας που κάνει ρεπορτάζ ενδεχομένως καλύτερα, γιατί είναι και μέσα στα πράγματα. Πάντως κατέγραφε, όπως βλέπουμε, με την άνεσή του την συνεδρίαση. Τώρα αυτή τη στιγμή βεβαίως δεν είναι στη διάρκεια συζήτησης. Να πούμε πάντως, Σωτήριο, ότι τα συγκεκριμένα 2 βιντεάκια αναρτήθηκαν και στο blog του Μητροπολίτη Καλαβρή τον Αμβροσίου, ο οποίος είναι και γνωστός blogger, καταγράφει πάντα εκεί τις απόψεις του. Αναρτήθηκαν όμως πρώτα στο YouTube, στο διαδίκτυο. Μάλιστα, και τώρα φαντάζομαι έχει ξεκινήσει η ΕΔΕ για να δούμε ποιος είναι ο Μητροπολίτης με το κινητό με την κάμερα, το οποίο το έβαλε να δουλεύει την ώρα που ξεκινούσε η συνεδρία της Ιεράς Συνόδου. Έτσι. Νομίζω, Σωτήριο, ότι υπάρχουν κάποιες υποψίες. Μα είναι προφανές ότι αυτοί οι οποίοι βρίσκονταν εκεί, νομίζω να Περιστερίου, δεν είναι ο Μητροπολίτης που βλέπουμε. Περιστερίου, ναι. Κάποιος δίπλα του δηλαδή. Θα θυμάται ο Περιστερίου ποιος βρισκόταν δεξιά του, νομίζω, έτσι. Είναι συγκεκριμένες οι θέσεις, Σωτήρη, των Μητροπολιτών. Ακριβώς, άρα νομίζω πως δεν είναι δύσκολο. Δεν είναι καθόλου ο εντός εισαγωγικών δράστης. Λοιπόν, να δούμε τι μέτρα θα ληφθούν από εδώ και στο εξής. Ευχαριστήσουμε πολύ, Άντζη.